Γεια σας παιδιά, Πέτρος εδώ, σήμερα θα παίξουμε Μαγκάριο. Στο προηγούμενο βίντεο σας έδειξα πώς να κατεβάσετε το Minecraft, Ναι, αυτό. Λοιπόν, σημειωμένω ή όπως αύριο βασικά θα κάνω Q&A. Ναι, κάτι. Άντε ρε, γιατί δεν μπαίνει. Μπες. Όπα, πες. Άμα μπει ποτέ. Άντε, πες. Μπες. Βασικά, σας δείξω πώς θα κατεβάσω το παιχνίδι. Δωρεάν. Όχι, δηλαδή, περιμένετε. Περιμένετε. Πάτε. Θα κατεβάσω δύο παιχνίδια. Βασικά, θα κατεβάσω GTA στο PC μου όλα. Ότι παιδιά δεν κόπτω λόγω του βίντεο. Επέστρεψα να το βλέπετε αυτό με λεπτό πρώτα να το κατεβάσετε δωρεάν. Καλό. Λοιπόν παιδιά, η ώρα είναι 7 εδώ πέρα που είμαι εγώ. Άντε ρε. Θα προσπαθήσω να παίξω ξένα Μαγκάριο. Παιδιά δεν παίρνει, πρέπει να κλείσω το βίντεο αυτή την ώρα. Άντε γεια.